8. Κατάλληλο για ανηλίκους άνω των 8 ετών. Το όνομά μου είναι Γιώργος Μανδώρος, καταγωγή από την Κεφαλονιά. Κολύμπαγα από πιτσιρικάς. Πάντοτε ήμουνα σε βάρκες, σε σκάφη, σε όλα αυτά. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά και δεν θα το ξεχάσω κιόλας, την πρώτη αίσθηση, την πρώτη σκέψη που έκανα όταν εγκατέλειψα την επιφάνεια. Είμαστε στην επιφάνεια, έχει από κάτω 5-4 μέτρα και μας δίνει την εντολή ο εκπαιδευτής, βυθιστείτε με το συγκεκριμένο σήμα. Και βουλιάζω. Και κρατάω την αναπνοή. Και σκάω κάτω, κουμπάνε τα γόνατά μου στο βυθό και κρατάω την αναπνοή. Και κρατάω την αναπνοή μου, έχω σκάσει. Δεν μπορώ άλλο να κρατήσω την αναπνοή μου. Εκπνέω αναγκαστικά και εισπνέω από το ρυθμιστή αναπνοής, από τη φιάλη. Και λέω, ωραίο. Δουλεύει. Μια χαρά. Εδώ είμαστε. Ένιωσα άνετα. Ένιωσα ότι αυτό είναι κάτι που μου αρέσει. Η σπηλοκατάδυση είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα που ένας δίτης μπορεί να κάνει. Είναι μέσα στα 10 πιο επικίνδυνα σπορ του πλανήτη. Είναι ένα σπορ που δεν αφορά όλο τον κόσμο. Δεν μπορούμε όλοι μας να είμαστε σπηλοδίτες. Κάποιες φορές ο ψυχισμός ενός ανθρώπου δεν του το επιτρέπει. Ο Γιώργος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα έπρεπε να ζει μέσα στο νερό. Αυτό είναι το περιβάλλον του. Το καταλαβαίνεις από την αυτοπεποίθηση που έχει και τη φοβερή ασφάλεια που αισθάνεσαι όταν βουτάς με τον Γιώργο. Στόχος μου θα ήταν και είναι να γνωρίσουν περισσότεροι άνθρωποι τις σπηλιές τις οποίες εμείς μπορούμε και επισκεπτόμαστε. Η σπηλοκατάδυση δεν είναι επάγγελμα. Είναι η δίψα κάποιων ανθρώπων για εξερεύνηση. Κάπου στην Αττική συναντάμε την λίμνη Βουλιαγμένη. Είναι ένα γεωλογικό θαύμα. Η είσοδος στο σπήλαιο με τη μεγαλύτερη υποβρύχια αίθουσα στην Ευρώπη. Το σπήλαιο της λίμνης Βουλιαγμένης. Ξέρει πάρα πολλοί κόσμος ότι υπάρχει σπήλαιο. Πολύ λίγοι ξέρουν τι είναι αυτό το σπήλαιο. Πόσο μεγάλο είναι, προς τα πού εκτείνεται, πόσο βαθύ είναι. Αυτό είναι ένα καρστικό σπήλαιο. Από την χημική διάλυση
του ασβεστολίθου, αυτό το πέτρωμα που βλέπουμε εδώ πίσω μας, από νερό που είναι εμπλουτισμένο με διοξείδιο του άνθρακα. Στο πέρασμα του χρόνου, στα κάποιες χιλιάδες χρόνια, από τις βροχές και το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο δημιουργεί αυτή τη διάλυση, και συνδυασμό με το θαλασσινό νερό που έρχεται, προχωράει τη διάβρωσή της. Το σπήλαιο του Λίμνου Βουλιαγμένης εξακολουθεί ακόμα να είναι στη φάση σπηλαιογένεσης, εξακολουθεί να αλλάζει, εξακολουθεί να μορφοποιείται. Εδώ τώρα έχουμε και κάποιες ιδιαιτερότητες σε αυτό το σπήλαιο. Κάποια στιγμή, λόγω του μεγέθους της αίθουσας, δεν άντεξε η οροφή και έπεσε. Και μας δημιούργησε αυτό το βύθισμα, αυτή τη δολίνη. Ίσως πυροδοτήθηκε από κάποια σεισμική δόνηση, οπότε έγινε το βούλιαγμα της οροφής του σπηλαίου και έτσι αναδείχθηκε η βουλιαγμένη λίμνη. Το όνομά της λοιπόν είναι Λίμνη Βουλιαγμένη. Από αυτό το όνομα έχει πάρει και η υπόλοιπη περιοχή το όνομά της, η περιοχή Βουλιαγμένη, που είναι και μία από τις πιο όμορφες περιοχές στην Ελλάδα. Μία ημέρα κατάδυσης δεν ξεκινάει την ίδια μέρα. Έχουν προηγηθεί τα στάδια της προετοιμασίας. Η κατάδυση έχει ξεκινήσει στην ουσία από τις προηγούμενες μέρες. Γεια σου, Καρολίνα. Τι έγινε? Καλά, καλά, μια χαρά. Έλα, κάτσε. Τι κάνουμε? Τι έγινε, Μπιλ? Καλά. Έλα. Γεια σου, Τζορτζ. Όλα εντάξει. Πάει. Αντώνη, φαντάζομαι έχεις φέρει το δικό σου. Έχω τα Φέρε πάντα, ποτηράκι. ευχαριστώ. Παντεβούα. Ζεστός ο καφές. Μπράβο, Γιώργο. Υπάρχει ενδιαφέρον. Όλοι σας ξέρετε ότι είχα μια συνάντηση πριν από κάνα 2 μέρες με τον Βασίλη Γιαννόπουλο. Η συζήτηση κατέληξε στο εξής. Υπάρχει ενδιαφέρον να βρούμε το πραγματικό βαθύτερο σημείο πάτωμα του σπηλαίου. Η λίμνη της Βουλιαγμένης μέχρι στιγμής θεωρείται να έχει ένα μήκος κοντά στα 700-800 μέτρα και το βάθος είναι στα περισσότερα κομμάτια γύρω στα 80 με 90-105 μέτρα. Χωρίς αυτό όμως να εμποδίζει κάποιες πλαϊνές διαδρομές να πηγαίνουν ακόμα βαθύτερα, σε βάθη που ξεπερνούν τα 100 μέτρα. Αυτό το σπήλαιο είναι κάτι κολοσσιαίο. Είναι σαν ολυμπιακά στάδια τέτοιου μεγέθους, δεμένα μεταξύ τους το ένα μετά το άλλο, σε αλληλουχία. Είναι τεράστιο το μέγεθος. Δεν συνειδητοποιεί ο κόσμος που μένει στην Αττική, στην Αθήνα, πόσο μεγάλο είναι και ότι βρίσκεται στα πόδια του. Αυτό δεν μπορεί να το καταλάβει κάποιος, αν δεν το δει σε μια κάτωψη, σε ένα χάρτη, να του κάνεις μια απεικόνηση. Τη σπηλιά της Βουλιαγμένης φτάνει και ξεπερνάει τα όρια της πόλης Βουλιαγμένης. Υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα από, αν θέλεις, δολίνες που έχουν καταρρεύσει διαδοχικά και αυτό το οποίο σήμερα αποκαλούμε σπήλαιο Βουλιαγμένης, που είναι κολοσσιαίο, είναι μικρό μπροστά σε όλο αυτό το σύστημα. Βόρεια, το σπηλοβάραθρο το γερμανικό, και νότια υπάρχουν νότια βυθίσματα, καθώς επίσης και στο δεύτερο λιμανάκι της Βουλιαγμένης, που είναι το πηγάδι του Διαβόλου, αν έχετε ακούσει. Δεν έχουμε να κάνουμε με ένα σπήλαιο. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον επιστημονικά καρστικό σύστημα. Να ψάξουμε με λεπτομέρεια αν αυτό είναι ο πραγματικός πυθμένας. Θα ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρον να καταφέρουμε να βρούμε σε εκείνο το βάθος διάκοσμο κάποιο σταλακτητικό, έστω και μικρό. Αν το καταφέρουμε και το βγάλουμε εις πέρας και καταφέρουμε να το κάνουμε όλο αυτό καλά, νομίζω θα έχουμε κάνει πολύ σημαντική δουλειά. Και θα είναι και η πρώτη φορά που για ένα σπήλαιο το οποίο είναι τόσο γνωστό στην Αθήνα θα βγάλουμε εικόνα από το πιο βαθύ του σημείο. Νομίζω ότι ο κόσμος δεν ξέρει το μεγαλείο του σπηλαίου, δεν έχει καταλάβει. Η μεγάλη διαφορά του σπηλαίου της Βουλιαγμένης με τα όλα τα υπόλοιπα είναι η θερμοκρασία του νερού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Η λίμνη της Βουλιαγμένης είναι ζεστή. Σου δίνει εύκολα την αίσθηση ότι είσαι επιθυμητός. Όσο πιο βαθιά πας, το νερό ζεσταίνεται πιο πολύ. Είναι πάντα 22-23 βαθμούς, αλλά όταν περάσει τα 16-17 μέτρα, 20 κάποιες φορές, ανέβει στους 25-26. Εξηγείται πολύ εύκολα, γιατί εδώ πολύ κοντά έχουμε την αρχή του ηφαιστειακού τόξου και μπορεί ένα παρακλάδι του να θερμαίνει τον υδροφόρο. Λοιπόν, δείτε λίγο όλοι το σημείο που γράφει 120 πλάστο, βλέπετε. Κάνουμε το πρώτο κατέβασμα στα 110. Και δημιουργείται ένα άνοιγμα. Εδώ μέσα, πώς. Είναι δεύτερο θέμα συζήτησης. Και αυτό λοιπόν σκάει σαν έναν αγωγό. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον που προέκυψε από τη συζήτηση. Ότι αυτός ο αγωγός, με το που πέσεις στα 110,
Αλλάζω τώρα και από το μη πάω σε κάτωψη. Κάποια στιγμή λοιπόν καταλήγει σε ένα σταυροδρόμι. Εντάξει. Αυτό όλο κινείται στα 125-127. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να κατέβουμε κάτω και να δούμε αν στον πυθμένα βρούμε κάτι σταθερό. Κάτι το οποίο να μοιάζει με τερματικό πάτωμα. Το 2010 είχε προηγηθεί εξερεύνηση προς αυτό το σημείο. Στόχος μας σήμερα είναι να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Είναι να επιβεβαιώσουμε ότι είναι το βαθύτερο κομμάτι του σπηλαίου, αν είναι το τερματικό πάτωμα, και να καταγράψουμε την εικόνα του. Μια τέτοια κατάδυση είναι ομαδική δουλειά. Πολλά άτομα θα συμβάλλουν για να μπορέσει να εκτελεστεί επιτυχώς. Μια ομάδα θα καταδυθεί μέχρι το τελευταίο σημείο. Μια δεύτερη θα πρέπει να σταθεί σε ένα ρηχότερο σημείο και να παρέχει υποστήριξη για οτιδήποτε χρειαστούν οι πρώτοι. Αυτή είναι το deep support. Θα τοποθετηθούν φιάλες σε διάφορα τμήματα της διαδρομής. Φιάλες που θα είναι σωτήριες στην περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Τέτοιες βαθιές καταδύσεις είναι ιδιαίτερα πολύπλοκες. Και αυτή η πολυπλοκότητα αυξάνει τον κίνδυνο εκθετικά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να δούμε και την εξέλιξη, την όλη εξέλιξη της περιοχής, πώς μπορεί να ήταν, και βέβαια δεν ξέρουμε τι άλλο θα μπορούμε να βρούμε εξερευνώντας αυτό το σπήλαιο. Τα σπήλαια είναι η βιβλιοθήκη της ιστορίας του πλανήτη. Το επισκέπτεσαι και έχεις τη δυνατότητα να δεις και να καταλάβεις τι έχει συμβεί. Εδώ λοιπόν καταρχήν έχουμε ένα περιορισμό, κόσμος. Δεν μπορούμε να μπούμε περισσότεροι από 3 άνθρωποι εκεί. Οπότε η πρώτη ερώτηση σε όλο αυτό το θέμα είναι ποιοι θέλετε να μπείτε κάτω, και φυσικά οι άλλοι 2 που πρέπει να σαπορτάρουν αυτό το εγχείρημα. Δεν θέλω να ξεπεράσω την κόκκινη γραμμή μου. Η κόκκινη γραμμή μου, όπως ξέρετε όλοι, είναι τα 120 μέτρα. Δεν θέλω να πάω κάτω από 120 μέτρα. Εγώ έχω θέσει κάποια όρια στον εαυτό μου. Γιατί, όπως λέω, δεν θέλω να γίνω στατιστικό στοιχείο. Όλο το λογισμικό το οποίο κρύβεται πίσω από την κατάδυση για να δημιουργήσει ένα καταδυτικό προφίλ και να καταδεθείς, δείχνει να λειτουργεί μέχρι τα 120 μέτρα. Τα 120 μέτρα και κάτω είναι αχαρτογράφητα νερά. Το όριό μου είναι τα 120 μέτρα. Οπότε λοιπόν θα πάρω μία θέση του support. Οκ. Ποιος άλλος θα ζευγαρώσει το Βασίλη? Ακούω. Δεν θέλει κανένα ζευγαρώσει μαζί σου. Η απόφαση τώρα είναι θα είμαι καλός. Ποιος δεν θέλει ή ποιος πρέπει να θυσιαστεί μένοντας έξω. Ονομάζομαι Βασίλης Ζωγράφος. Εμένα με συναρπάζει πάρα πολύ η σπηλαιοκατάδυση, γιατί κρύβει την ιστορία του εκάστοτε τόπου. Αν υπάρχει κάποιος ο οποίος δυσκολεύεται και ζορίζεται με το ρίσκο, με το ζόρι της αποσυμπίεσης, με την αφυδάτωση, με το μεγάλο βάθος, με το στένεμα, με τους μύτους, με τις καταστροφικές ιστορίες των rebreather, με όλα αυτά. Τις νεράιδες. Με τις νεράιδες και τους βρικόλακες, εύκολα μένει στα 75. Υπάρχουν διάφοροι θρύλοι, ας πούμε, διάφορα δοξασίες, δεν ξέρω πώς τα λένε. Για νεράιδες, για αυτά, για ρουφίχτρες, για διάφορα τέτοια. Δεν υπάρχουν νεράιδες. Γενικώς δεν υπάρχουν νεράιδες. Ούτε στη λίμνη υπάρχουν νεράιδες. Οι οποίοι κλέβαν νέα παλικάρια και τα πηγαίνανε στα έγκατα της λίμνης. Βέβαια, προτιμά τους νεαρούς. Εγώ οπότε δεν έχω πρόβλημα. Έχω γλιτώσει. Αυτά είναι λαϊκή παράδοση, ακούγονται για όλα τα σπήλαια. Συνήθως το νερό που τρέχει μέσα στο σπήλαιο έχει κάποιους ήχους που νομίζεις ότι μπορεί να είναι και ανθρώπινοι. Νεότεροι μύθοι που λέγανε ότι οι Γερμανοί κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου είχαν κρύψει χρυσάφι, όπως έχουν κρύψει στα περισσότερα σημεία της Ελλάδος. Είμαι ο Ανδρέας ο Κουρής και ξεκίνησα καταδύσεις εντατικά με τον τρόπο με τον οποίο με έκανα να κολλήσω το 2010-2011. Ο Ανδρέας, για παράδειγμα, πολλές φορές έχουν έρθει και τον έχουν ρωτήσει για τι πάτε να κάνετε στη λίμνη και απαντάει πάμε να βρούμε το χρυσό των Γερμανών. Ξέρω γιατί δημιουργούνται οι θρύλοι από τους ανθρώπους. Έχει να κάνει πολύ με το πώς έχουμε μεγαλώσει. Το μαύρο πηγάδι, η δρακοσπηλιά, το απίθμενο. Όταν υπάρχει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε, συνήθως του δίνουμε μια αλφαδοξασία. Όταν λοιπόν δεν μπορείς να δεις από πού έρχεται το νερό, απλά το θεωρείς απίθμενο. Είναι πιο εύκολο από το να προσπαθήσεις να φτάσεις στον πυθμένα. Αν δεν έχει κάνει ένα τέτοιο θέμα, πρέπει κάποιος να τραβήξει το σπιρτόξυλο που είναι κοντό. Αντώνη. Εγώ είμαι μέσα, αλλά το αφήνω στον Αντώνη. Α, ωραίος. Οι ευγένειες θα σας φάνε. Το όνομά μου είναι Καρολίν Νεγρίν. Είμαι από τα παιδιά που τα πετάξανε σε μια πισίνα και ξεκίνησε να κολυμπάει, οπότε η σχέση με το νερό ήταν πάντα σχέση αγάπης. Άρχισα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία περίπου πριν 15 χρόνια. Το πρώτο κομμάτι εξοπλισμού που αγόρασα ήταν μια υποβρύχια κάμερα. Δεν μπορώ με το Βασίλη συνέχεια. Έχω θέμα. Θα σε προσέχω. Πρέπει να το συζητήσεις, να το δουλέψεις λίγο με τον εαυτό σου. Λέγομαι Αντώνης Κρένς. Γενικά πολλά χρόνια
Ήμουνα πιο μοναχικός δίτης. Δεν είχα βρει τους ανθρώπους τους οποίους θα τους εμπιστευόμουν για μένα και το αντίθετο. Με την ομάδα τη συγκεκριμένη βρεθήκαμε στη λίμνη. Συνεχίζουμε ακόμα και να προχωράμε στην εξερεύνηση πάντα κάτι καινούριου. 125 πλάς. Ανδρέας, Καρολίν και εγώ. Το βάθη support. Βασίλης και Αντώνης. Είμαστε OK με αυτούς τους ρόλους? Ξεκάθαρο. Ναι. Ξεκαθαρό. Πολύ ωραία. Αυτό ήταν. Φύγαμε, πάμε. Ανεβάζει πίεση, τότε ανοίγω τις καταδικές φιάλες και παίρνει το αέριο που χρειάζεται. Την προηγούμενη μέρα θα ετοιμάσεις τον εξοπλισμό σου για να πας στο σημείο κατάδυσης. Τα περισσότερα πράγματα είναι ήδη έτοιμα από πριν. Έχουμε φτιάξει τα αέρια, τα έχουμε αναλύσει, τα έχουμε μαρκάρει. Όλα αυτά λοιπόν να το προετοιμάσεις 1-2 μέρες πριν, ανάλογα με το τι κατάδυση είναι αυτή που θα κάνεις. Καλημέρα, όλα καλά? Τι γίνεται? Ελάτε, πάμε. Λοιπόν, για πάμε λίγο να το δούμε ένα-ένα. Ανδρέας. Σημειώνουμε ποια από αυτά είναι εδώ. Δηλαδή, πιο πολύ μας στέκει το κομμάτι των φιαλών. Αυτό, να έχουμε όλα τα backup μαζί μας. Ναι. Απλά πρέπει να γίνει confirmation. Σωστά. Σωστό. 35,5. 35,5. Ναι, σωστό είναι. Πάμε. Yep. Φτάνουμε, αφού έχουν περάσει όλες αυτές τις μέρες, την ημέρα της κατάδυσης. Είναι πάντα αρκετά πρωί και θα ξεκινήσουμε βγάζοντας τα πράγματα από τα αυτοκίνητα. Η ετοιμασία τώρα δεν έχει ξανά ελέγχους. Πάλι να ξαναελέγξουμε ότι δεν έχει αδειάσει κάποια από τις φιάλες. Θα ελέγξουμε τις συσκευές κλειστού κυκλώματος. Το rebreather είναι μια συσκευή κλειστού κυκλώματος, όπου στην ουσία έχει τις αρχές που χρησιμοποιούν οι αστροναύτες. Μόνο που εμείς το χρησιμοποιούμε υποβρυχίως. Οι συσκευές αυτές ανακυκλώνουν το αέριο που αναπνέουμε. Καταφέρνουμε να έχουμε μεγαλύτερους χρόνους παραμονής. Μια χαρά. Mouthpiece κλειστό. Κάνεις ένα briefing για να είναι όλη η ομάδα έτοιμη να ακολουθήσει το σωστό πλάνο. Να πάμε στο πικάδι, να ξαναανεύουμε όσο το δυνατόν πιο ανθρώπινα ανεβοκατεβάσματα. Να το περάσουμε βήμα-βήμα για να μπούμε στη διαδικασία της κατάδυσης. Ερωτήσεις? Μια χαρά. Όλα είναι καθαρά. Ωραία. Πάμε για τσεκ. Πάμε για τσεκ. Τσεκ εξοπλισμού. Και παίρνει ο καθένας τον μικρό του χώρο, τον οποίο τον υπερασπίζεται. Δεν αφήνει τους άλλους να αφήνουν τα πράγματα του δίπλα. Και αρχίζουμε να ετοιμαζόμαστε. Ακόμα τη λέει την ιστορία, Γιώργος, πώς με πρωτογνώρισε. Ετοιμαζόμασταν να κάνουμε τη βουτιά μας και φορούσα στο χέρι μου ένα καταδυτικό κομπιούτερ. Έχει λοιπόν 2 λουράκια αυτό το κομπιούτερ, τα οποία τα είχα και κρεμόντουσαν. Ο Γιώργος γενικά έχει μία ψύχωση με τα πράγματα που κρέμονται. Βλέπω ότι ο Γιώργος με κοιτάει και κοιτάει συνέχεια τα λουράκια. Ξανακοιτάει. Μου λέει, ξέρεις, μου λέει, αυτά τα λουράκια μπορείς να τα περάσεις μέσα να μην κρέμονται. Το βλέμμα με το οποίο τον κοίταξα, που ήτανε ποιος είναι αυτός και γιατί μου μιλάει. Που στη συνέχεια, μετά από μισή ώρα, όταν τον είδα μέσα στο νερό, είπα ότι εγώ θέλω αυτό να κάνω. Δηλαδή, εγώ θέλω να γίνω έτσι. Τους είπα την ιστορία. Υπάρχει κάποιος που για οποιοδήποτε λόγο
Δεν νιώθει καλά για να κάνει τη βουτιά. Εγώ είμαι εκεί. Και εγώ. Τώρα είναι. Μπουκάλια στο νερό και φύγαμε. Πάμε, παιδιά. Και θα ξεκινήσουμε μπαίνοντας στο νερό να βάλουμε τις μπουκάλες πάνω μας. Να κολυμπήσουμε και να φτάσουμε στην είσοδο της σπηλιάς για να ξεκινήσει η κατάδυση που έχουμε προγραμματίσει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε δεν είναι εύκολο. Ξεπερνάει αρκετά όρια, θέλει focus. Πρέπει να μπορέσουμε να το κάνουμε να πάει καλά. Δεν μας συμφέρει να πάει κάτι στραβά. Στη στιγμή που θα είσαι στην επιφάνεια και θα κάνεις το σήμα του ότι είμαστε OK, και θα κάνεις και το σήμα του ότι ξεκινάμε την κατάδυση και θα αρχίσει να σε τραβάει προς τα κάτω. Εκείνη τη στιγμή είναι λίγο σαν ελεύθερη πτώση. Τη στιγμή που καταδύεσαι, με ένα μαγικό τρόπο ο χρόνος αρχίζει και κάνει slow down, αρχίζει και μειώνεται. Αλλάζει κατευθείαν mood. Μπαίνεις στο mood της ηρεμίας. Αισθάνεσαι ότι εωρείσαι. Υπάρχει αυτή η σιωπή που είναι χρυσός, είναι ιερή. Σε κόβει εντελώς από την καθημερινότητα. Είναι πραγματικά σαν να είσαι μετέωρος στο διάστημα. Πρέπει ο δίτης να μπορεί να κινηθεί μπρος, πίσω, στο πλάι ή να κάνει στροφή με πάρα πολύ μικρές κινήσεις, χρησιμοποιώντας μόνο τα πεδιλάτου. Δεν πρέπει να ακουμπήσουμε ποτέ τον πάτο του σπηλαίου, γιατί θα σηκώσουμε ίζημα. Οι κινήσεις πρέπει να είναι ακριβίας. Στην ουσία αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε ανά πάσα στιγμή είναι το βάρος το δικό μας και του εξοπλισμού μας να έρχεται σε ισορροπία με τον αέρα που βάζουμε στη στεγανή και στο τζάκετ. Οπότε η πλευστότητά μας να είναι ουδέτερη. Να μένουμε δηλαδή ακίνητοι. Και αυτό που πραγματικά βλέπεις όταν πρωτοκαταδύεσαι στη λίμνη της Βουλιαγμένης είναι το κομμάτι του cavern. Το cavern είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος χώρος. Είναι η είσοδος του σπηλαίου, να το πούμε έτσι. Είναι το κομμάτι που έχει πάντα φως. Είναι ένας χώρος ο οποίος σου προκαλεί μια ευχαρίστηση. Είναι αρκετά καθαρά τα νερά τις πιο πολλές φορές. Στη δεξιά του πλευρά κάνει μια εσοχή. Πας, κατεβαίνεις και φτάνεις στα 33 μέτρα όπου υπάρχει εμείς το λέμε παράθυρο. Ένα στενό κομμάτι, το βασικό τώρα άνοιγμα του σπηλαίου. Συνήθως περνάμε ένας-ένας. Απλά βγαίνεις, έχεις για λίγο συντροφιά ένα ταβάνι και μετά μαύρο. Κοιτάς μπροστά, μαύρο. Κοιτάς δεξιά, μαύρο. Κοιτάς κάτω, μαύρο. Κοιτάς πάνω, μαύρο. Δεν έχεις κανένα σημείο. Αριστερά το είπα, και αριστερά μαύρο. Δεν έχει τίποτα. Το μόνο που βλέπεις είναι ένας μύτος, λευκός, ο οποίος οδηγεί στο μαύρο που είναι μπροστά. Ο μύτος γενικά είναι η ασφάλειά μας. Χωρίς αυτό δεν μπαίνεις πουθενά. Οι σπηλιές είναι ένας λαβύρινθος. Ο μύτος, το οποίο προέρχεται από το μύτο της Αριάδνης. Ο στόχος του είναι να σε οδηγήσει στην έξοδο. Ο Θησέας, όταν μπήκε στο λαβύρινθο, εξού και η Αριάδνη, που ήταν το κορίτσι που κυνηγιότανε, του έδωσε λοιπόν αυτό το κορδόνι, αυτό το σπάγκο, για να μπορέσει να ξαναβρει την έξοδο του από το λαβύρινθο. Δεν είναι κάποιο σχοινί το οποίο το τραβάμε για να σε βγάλει έξω. Είναι ένα ελαφρύ νήμα που υπάρχει εκεί μόνο για να σε κατευθύνει. Σήμερα στο σπήλαιο υπάρχουν περισσότερα από 5 χιλιόμετρα μύτων. Ο πρώτος τοποθετήθηκε πριν από 30 χρόνια από τους πρώτους εξερευνητές και η χάραξη διαδρομών συνεχίζεται και σήμερα από εμάς. Είναι ένας λαβύρινθος στην κυριολεξία, δηλαδή τα πάντα μοιάζουν μεταξύ τους. Με το που στρίψει τη γωνία και χαθεί το φως, χάθηκες κι εσύ. Πολλά ατυχήματα έχουν γίνει από ανθρώπους που θεώρησαν άντε να μπούμε λίγο, αλλά μόλις χάσανε την επαφή με το φως, τα πράγματα γίνονται διαφορετικά. Ποτέ δεν μπαίνει σε μια σπηλιά χωρίς να υπάρχει ο μύτος.
Δυστυχώς, πριν πολλά χρόνια, μπαίνανε μέσα στο σπήλαιο άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν την κατάλληλη γνώση και τον κατάλληλο εξοπλισμό. Ακόμα και στο διαδίκτυο να αναζητήσει κάποιος για τη λίμνη του Βουλιαγμένης, το πρώτο που θα βγει είναι η λίμνη κατάπιε 5, 6, 8, 10, δεν ξέρω πόσους δίτες. Το ότι έχουν χαθεί άνθρωποι, που έχουν όντως χαθεί άνθρωποι, είναι γιατί έγινε ανθρώπινο λάθος. Γιατί εδώ έχουμε και μεγάλα βάθη. Κάποιο λάθος εδώ δεν έχεις το χρόνο να το επανορθώσεις. Μπορεί να είναι εξαιρετικός δίτης, αν δεν έχει γνώση σπηλαιοκατάδυσης, δεν μπορεί να μπει σε ένα σπήλαιο. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Στους χαμένους δίτες που δεν τους βρήκαν, που δεν ισχύει αυτό. Ήταν τραγικά ατυχήματα, στη συνέχεια όμως έγινε η ανάσυρση. Επικρατεί όμως αυτός ο μύθος, σε αρκετές περιπτώσεις το ακούς. Προχωράς, περνάς το παράθυρο και μπαίνεις στην πρώτη αίθουσα, βαθαίνει ξαφνικά η οροφή και περνάς στο υπόλοιπο μέρος του σπηλαίου. Μπορεί να το δεις και να πεις εδώ που βρισκόμαστε τώρα, τι γίνεται. Δεν είναι μια μικρή σπηλιά που μπαίνεις εδώ και είναι τεράστια. Η πιο όμορφη εικόνα του σπηλαίου είναι όταν βρίσκεσαι στη μεγάλη αίθουσα. Υπάρχουν κάποιες μέρες, κάποιες συγκεκριμένες ώρες που να τυχαίνει να περνάει ο ήλιος από το παράθυρο. Και φωτίζουν ένα κομμάτι της μεγάλης αίθουσας του σπηλαίου και είναι, λες και βλέπεις, δεν ξέρω, φωτόσπαθα. Λες και βλέπεις έντονες, δυνατές ακτίνες, οι οποίες είναι σαν γραμμές, σαν να κάνει ριγέ όλο το σπήλαιο. Και ανοίγει το φως και εσύ μπορεί να βρίσκεσαι στην άλλη άκρη αυτής της τεράστιας αίθουσας του Ολυμπιακού Σταδίου. Είναι συγκλονιστικό. Και βλέπεις πράγματα τα οποία δεν είναι εύκολο να τα δει κάποιος. Μαγική εικόνα. Πολλές φορές το περιβάλλον και η ομορφιά του μπορεί να σε παρασύρει. Έχω πιάσει τον εαυτό μου να κοιτάζω κάτι με δέος και να μην παρακολουθώ τα όργανά μου. Γι' αυτό και πρέπει το μυαλό σου να είναι εκεί. Πρέπει να γνωρίζεις τα όρια σου και να ξέρεις, για παράδειγμα, ότι δεν είσαι κλειστοφοβικός. Ότι μπορείς να αντέξεις έναν πανικό. Ότι μπορείς να ανταποκριθείς πάρα πολύ καλά υπό πίεση. Να παρατηρείς τα πάντα, αλλά πάντα με ηρεμία. Την αδρεναλίνη δεν τη θέλουμε υποβρυχίως. Η αδρεναλίνη δεν μπορεί να πάει σε ένα σπορ που έχει διάρκεια. Ένα άλλο θέμα που έχει σε μια σπηλιά είναι η ορατότητα. Κάθε φορά που εμείς εκπνέουμε, αέριο το οποίο φεύγει, θα χτυπήσει το ταβάνι και θα αρχίσει να ρίχνει ίζημα και η ορατότητα λοιπόν εύκολα μπορεί να μειωθεί από 30-40 μέτρα, μισό. Το ίζημα είναι μια πολύ λεπτή λάσπη, η οποία με την παραμικρή κίνηση που υπάρξει κοντά της, αυτομάτως γίνεται ένα σύννεφο. Και να σου κάνει την ορατότητα μέσα στο σπήλαιο πάρα πολύ κακή. Μπορεί να μπεις μες στη σπηλιά με πολύ καλή ορατότητα και όταν γυρνάς να μην βλέπεις τίποτα. Η διαδικασία είναι πέφτει η ορατότητα, πάω και πιάνω το μύτο. Αν τον χάσω τον μύτο, δεν έχω εύκολα τρόπο να τον ξαναβρω. Άπαξ και δεν έχεις επαφή με το μύτο, έχεις πρόβλημα. Και η αλήθεια είναι ότι συνήθως το ένα πρόβλημα φέρνει το άλλο. Δηλαδή σχεδόν ποτέ δεν έχεις ένα πρόβλημα. Πιώνω στη βάδα. Ξαφνικά εμφανίζεται και δεύτερο και τρίτο. Και, δηλαδή αν δεν το πάρεις χαμπάρι νωρίς και να λύσεις το πρόβλημα από την αρχή, δεν έχει τέρμα. Το σπήλαιο δεν σου δίνει την ελευθερία να αναδυθείς ανά πάσα στιγμή κάθετα προς την επιφάνεια. Αν έχεις ένα πρόβλημα, πρέπει να έχεις τη γνώση και την εκπαίδευση να το διαχειριστείς, ενώ σε χωρίζουν εκατοντάδες μέτρα από την έξοδο. Χωριζόμαστε από το Deep Support. Θα είναι εκεί και θα μας περιμένουν. Και περνάς στο υπόλοιπο μέρος του σπηλαίου. Είσαι με το σκούτερ και πηγαίνεις γκαζωμένος στο σημείο που αισθάνεσαι να φεύγει ο εξοπλισμός και η μάσκα τόσο γκαζωμένος. Σου τραβάει ό,τι έχεις πάνω σου, οπότε κουράζεσαι.
Και πηγαίνεις και αυτό δεν τελειώνει. Δηλαδή αισθάνεσαι ότι είσαι μέσα σε μια θάλασσα, κάτω από τη γη. Και προχωράς και κάποια στιγμή φτάνεις σε σχηματισμούς βράχων. Και εκεί σοκάρεσαι, διότι τι βλέπεις ότι είναι μια κολοσιαία στροφή. Στροφή η οποία θα χωρούσε τάνκερ εκεί μέσα. Εκείνη τη στιγμή, ναι, λοιπόν, σε πιάνει ένα απίστευτο δέος. Είναι ένας τεράστιος χώρος και έχει και τεράστιους σχηματισμούς. Συνήθως το φως του φακού δεν μπορεί να φτάσει να σου δείξει τον απέναντι τοίχο. Υπάρχουν κομμάτια της οροφής τα οποία έχουν γκρεμιστεί, τα οποία είναι σαν μια κανονική πολυκατοικία. Υπάρχουν μονομπλοκ βράχοι, τα οποία έχουν σχεδόν 15-20 μέτρα μήκος, τόσο είναι το ύψος μιας πολυκατοικίας, και το βάθος τους, πόσο θα ήταν ένα διαμέρισμα, μπορεί να φτάνει και τα 7-8-10 μέτρα. Μια υπόγεια πόλη. Το οποίο είναι ίσως και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον που παίζει με τη λίμνη της Βουλιαγμένης. Είναι ένα απίστευτο παιχνιδάδικο. Δηλαδή βρίσκεις τα πάντα. Θα δεις πεντακάθαρους λευκούς βράχους, ατελείωτους λόφους από πολύ λεπτή πούδρα που θα σου θυμίζουν έρημο, μια τρομερή ποικιλία. Τα πετρώματα, οι γωνίες, τα φώτα, ειδικά στη σπηλιά, σου δίνουν απίστευτες εικόνες. Το σπήλαιο είναι σαν ζωντανό. Είσαι σαν δημιουργός. Κάθε φορά με το που θα ρίξεις το φως σου, δημιουργείς και άλλη αίσθηση. Η εικόνα όταν είσαι εσύ μπροστά και σε φωτίζει ο άλλος από πίσω, που βλέπεις τον τοίχο της σκιάς σου, και εκεί πολλές φορές πάω και κουνιέμαι για να κάνω σχηματάκια, που νομίζω ότι πετάς, δηλαδή είναι σαν να μην υπάρχει νερό, που σε πιάνει δέος, ότι λες πού είμαι, δεν υπάρχει νερό. Νιώθεις ότι είσαι σε μια άλλη διάσταση. Ένα περίγραπτο συναίσθημα αυτό. Και φτάνουμε στα 110 μέτρα. Είναι η στιγμή που ξεκινάμε την κάθοδό μας προς το βαθύτερο σημείο. Μπαίνουμε στο λαγούμι και κατεβαίνουμε. Κατεβαίνουμε. Πλησιάζουμε όλο και πιο πολύ στο στόχο. Βλέπουμε τα πετρώματα γύρω. Το περιβάλλον μοιάζει αρχαίο. Πιο αρχαίο και από τη χώρα που φιλοξενεί το σπήλαιο. Από το σημείο που είναι τα 100 μέτρα που ξεκινάμε μέχρι το τερματικό, όπου αυτό είναι, θέλει πάρα πολύ προσοχή. Εκεί λοιπόν το πάτωμα θα δίνει προς τα βαθύτερα. Η αριστερή και η δεξιά πλευρά θα έρχονται να ενωθούν, θα ξαναανοίγουν, θα ξαναενώνονται. Τα 125 μέτρα είναι πάνω από τα όρια όλων. Δουλεύουμε στο όριο. Είναι στενά. Δεν θα έχουμε ευκολία μανούβρες. Ίσως υπάρχει περίπτωση να πρέπει να κολλήσει το ταβάνι. Κυριολεκτικά να κολλήσει το ταβάνι. Μα εκεί κινδυνεύει να αρχίσει να ρίχνει percolation, να γίνει χαμός. Όλα υπάρχουν περίπτωση να γίνουν, παιδιά. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Όσο κυνηγάς τα όρια, οι πιθανότητες κάτι να στραβώσει μεγαλώνουν. Μπορεί να έχει γίνει το οτιδήποτε, μέχρι και να έχει πέσει κομμάτι του βράχου. Εντάξει. Η κάθοδος συνεχίζει. Το σπήλαιο στενεύει. Οι κινήσεις μας είναι περιορισμένες.
κινητοποιήσετε όλες τις αισθήσεις, ώστε αν νομίζετε ότι κάτι πρόκειται να πάει στραβά, δεν μπορούμε να διαχειριστούμε εύκολα περιστατικά εκεί κάτω. Η μόνη μας καλή λύση είναι να μην τα αφήσουμε να εξελιχθούν. Σύντομα φτάνουμε στο σταυροδρόμι. Και εκεί κάτω θα το δείτε, έχει πολύ ενδιαφέρον, αλλά κάνει ήχο. Λόγω έχει έκο, επειδή είναι κλειστό. Ναι. Κάνει ήχο. Φοβικά θορυβώδης. Εγώ με αυτό ή με ακολουθεί κάτι. Τα σπήλαια τα θεωρούμε σαν ένα παράθυρο προς το παρελθόν. Είναι ένα κλειστό περιβάλλον και δεν εξαρτάται πάρα πολύ από τις εξωτερικές συνθήκες. Οτιδήποτε υπάρχει μέσα στο σπήλαιο δεν εξελίσσεται κατά κάποιο τρόπο και μπορούμε να βγάλουμε πολλά συμπεράσματα όχι μόνο για το ίδιο το σπήλαιο, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή στο παρελθόν. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο για να πάρουμε ζωτικές αποφάσεις έρευνας. Είμαστε στα 125 μέτρα. Κάθε λεπτό που περνάει φορτώνει την αποσυμπίεση δραματικά. Σε αυτό το βάθος δεν έχεις το χρόνο να αντιδράσεις αν κάνεις κάποιο λάθος. Τα δευτερόλεπτα μετράνε. Πρέπει να σεβαστείς και το περιβάλλον, να σεβαστείς πολλά πράγματα. Φτάσαμε. Το τέρμα της διαδρομής. Εξετάζουμε με γρήγορες κινήσεις αν είναι όντως το βαθύτερο σημείο. Έχει πάτωμα. Μοιάζει να είναι τερματικό. Η εικόνα θα μας δώσει πολύτιμα στοιχεία για την ιστορία όλης της περιοχής. Οι σχηματισμοί των πετρωμάτων δείχνουν αρχαίο έδαφος. Είναι αυτό που ελπίζαμε. Και η αποστολή ολοκληρώνεται επιτυχώς. Είναι το πραγματικό τελικό βάθος πραγματικά του σπηλαίου. Δεν έχει υπάρξει ποτέ εικόνα από εκεί. Και τώρα πίσω. Όταν φεύγεις από το βαθύτερο σημείο, θα ήθελες να μείνεις κι άλλο, εννοείται. Ξέρεις ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό. Εκεί μετά μπαίνεις σε μια διαδικασία γιατί είναι πολύ δύσκολο να φύγεις από εκεί που είσαι και αυτό που βλέπεις. Γιατί η εφορία είναι απίστευτη που αισθάνεσαι κατά τη διάρκεια της κατάδυσης. Και ο χρόνος είναι εξαιρετικά πολύτιμος. Δυστυχώς περνάει γρήγορα, πολύ γρήγορα. Τον βλέπεις να κυλάει, να προχωράει, οι καταδικοί υπολογιστές να φορτώνουν από συμπίεση. Έχει άλλη σχέση ο χρόνος. Ξεκινάει η ανάδυση. Ξεκινάει ουσιαστικά ένας Γολγοθάς για το σώμα, για την ομάδα, για το μυαλό. Όταν καταδιόμαστε, αναπνέουμε αέριο υποπίεση. Όσο εμείς το αναπνέουμε, διαχέεται σε όλο τον οργανισμό και τους ιστούς. Και κάποια στιγμή πρέπει να βγούμε στην επιφάνεια. Η πίεση λοιπόν αυτή που έχει διαλυθεί με στους ιστούς, σαν ένα αναψυκτικό αεριούχο, αν το ανοίξεις, θα βγάλει μπουμπουλήθρες. Οι φυσαλίδες του αερίου που βρίσκονται σε όλο το σώμα θα διωγγωθούν βία. Και τη στιγμή που διωγγώνονται θα προκαλέσουν κάποιο είδους τραύμα. Αν ένας άνθρωπος βρεθεί από τα 100 μέτρα στην επιφάνεια σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, το πιθανότερο είναι ότι ο θάνατος θα είναι ακαριαίος. Και γι' αυτό σε μια πολύ βαθιά κατάδυση, για να αποβάλεις ασφαλώς το αέριο, να χρειάζεσαι 7 και 8 ώρες. Και να μην συμβεί τραυματισμός. Η διαδικασία της αποσυμπίεσης είναι ένα στρες ωρών. Είναι όμως ο μόνος τρόπος για να διασφαλίσουμε ότι θα βγούμε στην επιφάνεια ασφαλής.
Τι έχουμε τη δυνατότητα να ψιλομιλάμε και μέσα στο νερό. Είναι λίγο κάχος έτσι γιατί η γλώσσα δεν κουνιέται καλά, αλλά μιλάμε. Οπότε υπάρχει μια βασική επικοινωνία, αλλά δεν μπορεί να κάνεις κουβέντα μεγάλη. Οκ, λοιπόν, το πλάνο της βαθιάς βγαίνει... Θέλετε να σας πω το συνολικό νούμερο? Για πες το συνολικό. 420 λεπτά. Αϊ. Περαστικά σας. Ωραία, ευχαριστούμε. Το 420 λεπτά που μου αρέσει από συμπίεση είναι doable. 420 λεπτά δια 60, Βασίλη. 7 ώρες. Ακριβώς 7 ώρες. Ακριβώς 7 ώρες. 7:42. Εντάξει, δεν είναι 7,5. Νομίζω... Στο πλάνο το οποίο έχει φτάσει, σε ποιο σημείο τελειώνει το rebreather? Στη διάρκεια της αποσυμπίεσης, ο Βασίλης μπορεί να θέλει να ανοίξει τάμπλετ. Δεν αντέχετε με τίποτα. Γιατί πρέπει να είσαι ακίνητος και είσαι 6 μέτρα από την επιφάνεια και μπορεί να καθίσει εκεί πέρα 2 ώρες, 3 ώρες. Και αν κάνεις και το λάθος και κοιτάξεις προς τα πάνω, και εδώ βλέπω την αντανάκλαση πάνω του νερού που κάνει έτσι, και με χωρίζουν μόνο 6 μέτρα, δεν θα περάσει ωραία. Σε αντίθεση, ας πούμε, με τον Γιώργο, ο οποίος χαίρεται να βρίσκεται και να κάνει αποσυμπίεση. Όπως και η Καρολίνα είναι το ίδιο. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη όταν κάνω αποσυμπίεση. Δεν ενοχλεί καθόλου. Πώς όταν πας να κάνεις μασάζ και χαλαρώνεις και κάποια στιγμή δεν σκέφτεσαι τίποτα, αυτό είναι για μένα αποσυμπίεση. Υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορείς να πάρεις μαζί σου, μέλι, αρκεί να έχεις ένα εύκαμπτο δοχείο που το έχεις βάλει μέσα, ώστε να μπορείς να το κάνεις squeeze. Τα παιδιά της ομάδας έχουν τάμπλετ με ειδικές θήκες, τα οποία μπορούν να δουν ταινίες, να ακούσουν μουσική. Γιατί οι χρόνοι είναι challenging πάρα πολύ. Δηλαδή και την τριλογία να βάλουμε δεν φτάνουμε. 9 ώρες. Έχουμε ακόμα μια μισή. Κατά τη τριλογία. Του Άρχοντα. Πλάκα έχει. Τις περισσότερες φορές όμως, εγώ τουλάχιστον μου αρέσει να γυρνάω λίγο στον εαυτό μου. Και θα ανεβούμε στην επιφάνεια όταν όλοι έχουν τελειώσει την αποσυμπίεση, όταν και ο τελευταίος χρόνος έχει σβήσει. Και η κατάδυση τελειώνει όταν όλοι είμαστε πλέον στην επιφάνεια, καλά, ασφαλείς, και πρέπει να κολυμπήσουμε πια για να βγούμε έξω, να ξεκινήσει το δύσκολο κομμάτι της κατάδυσης, πλησίματα κτλ. Αυτή τη στιγμή νιώθω σούπερ. Πήγε πάρα πολύ καλά η βουτιά. Μισό να κόψεις κανονικά. Θα σπειράζει να φάω ένα σάντουιτς στο διάμεσο. Αφού κάποια στιγμή του λέω θα φας. Δεν έχεις φάει. Μου λέει περιμένω, μου λέει το σάντουιτς. Μετά από 4-5 ώρες κατάδυση, τα πόδια είναι ζαμπόν. Δεν κρατάνε. Χωρίς βαρύτητα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Κορίτσι μου όμορφο. Θεωρώ ότι πήγε καλά γιατί έχουμε εικόνα και έχουμε καταγράψει όλο αυτό το συμφώνι. Στόχος αυτής της βουτιάς ήταν να δούμε αν το σπήλαιο εξελίσσεται βαθύτερα των 125-130 μέτρων. Δεν βρήκαμε γκρεμισμένα βράχια. Υπάρχουν κάποιοι σχηματισμοί πάνω, που σημαίνει ότι κάποια στιγμή αυτό ήταν στεγνό, θαλακτητικοί σχηματισμοί. Φτάσαμε μέχρι τα 127 μέτρα. Έχει διαδρομές, πολύ όμορφο. Βλέπεις τα αρχικά βράχια του αρχικού σπηλαίου. Οπότε είναι τελείως διαφορετικό η εικόνα που έχεις. Όλα οκ. Δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει μεγαλύτερο βάθος. Το πάτωμα στην ουσία αυτού του κομματιού δεν είναι κατακρύμνηση. Που σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα ότι ναι, είναι το βαθύτερο σημείο που έχουμε δει προς το παρόν στη λίμνη. Δεν έχει άλλο. Όχι. Ακριβώς προς το σχέδιο. Οπότε για μας ήταν πολύ σημαντικό να κάνουμε αυτή τη διαδρομή και να την καταγράψουμε κιόλας. Τα στοιχεία που βρήκαμε δείχνουν ότι το σπήλαιο σε εκείνο το σημείο ήταν στεγνό. Η στάθμη του νερού ήταν πολύ χαμηλότερη από ό,τι είναι τώρα. Σταλακτητικά υλικά μπορούν να αναπτυχθούν μόνο σε στεγνό περιβάλλον. Η άνοδος της στάθμης αλλάζει τη μορφολογία του πλανήτη μας. Επηρεάζει τις κοινωνίες, κυρίως αυτές που έχουν αναπτυχθεί στα παράλια. Μας δίνει σημαντικές πληροφορίες για το πώς εξελίσθηκε, πώς δημιουργήθηκε όλο το σπήλαιο. Αυτό ψάχναμε. Αυτό ψάχναμε. Το καταφέραμε απόλυτα. Αρκετά μέτρα μέσα στο σπήλαιο, ανακαλύπτοντας κάποια καινούργια πράγματα, καταγράφοντας εικόνες,
παίρνοντας πληροφορίες και επιτρέποντας σπίτι, στα σάντουιτς. Οι σπηλαιοδίτες, ναι, συνήθως είμαστε λίγο παρανοϊκοί με τον έλεγχο. Θέλουμε τον πλήρη έλεγχο συνέχεια. Και η σπηλιά είναι ένα ζωντανό πράγμα. Υπάρχουν και οι άνθρωποι. Ναι, πρέπει ο καθένας να μπορεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματα μόνος του, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον και για ψυχολογική υποστήριξη, αλλά και ταυτόχρονα γιατί κάπου ξέρεις ότι υπάρχει ένα δεύτερο μυαλό που επεξεργάζεται τις πληροφορίες. Και ειδικά αν τον εμπιστεύεσαι, ξέρεις ότι δεν θα παρασυρθεί από σένα, ούτε εσύ θα παρασυρθείς από αυτόν. Το πιθανότερο είναι ότι ο ένας θα τραβάει τα χαλινάρια στον άλλον. Καλό βράδυ. Προσοχή στον δρόμο, Ένας από τους βασικότερους στόχους που έχω εγώ όταν κάνω καταδύσεις, να βγαίνω κάθε φορά από κάθε βουτιά, έχοντας μάθει κάτι καινούριο. Πιστεύω, όπως είπα, ότι σήμερα τα παιδιά που ασχολούνται σέβονται όλα αυτά και νομίζω ότι θα βρουν πολλά πράγματα στο μέλλον. Και το εύχομαι. Δεν σταματάμε ποτέ, εννοείται. Πάντα έχουμε στόχους. Υπάρχουν πάρα πολλά ναυάγια που δεν έχουμε πάει, πάλι σπηλιές δηλαδή που δεν τις έχουμε δει. Να τις δούμε όμως σωστά. Τα λόγια δεν μπορούν να το περιγράψουν και μακάρι να μπορούσε ο κάθε άνθρωπος να μπει μέσα να το δει αυτό. Όταν βγαίνεις στην επιφάνεια, είναι μια καινούργια εκδοχή του εαυτού σου. Είσαι ένας νέος άνθρωπος. Άξιζε το ρίσκο που μπορεί να πάρω για αυτό που θα βιώσω? Για μένα ναι, αξίζει. Αυτή η εξέλιξη που υπάρχει στον άνθρωπο, για μένα μετράει πάρα πολύ. Συμβουλή για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να κάνει καταδύσεις και να ασχοληθεί με τις σπηλιές. Θέλει υπομονή. Δεν θέλει βιασύνη. Καμία σπηλιά, κανένα ναυάγιο δεν είναι τόσο ενδιαφέροντα ώστε κάποιος να χάσει τη ζωή του γι' αυτά. Οι σπηλιές δεν θα εξαφανιστούν, τα ναυάγια δεν πρόκειται να τα σηκώσει κανένας. Θα υπάρξουν αρκετά χρόνια μπροστά μας για να έχουμε την ευκαιρία να τα επισκεφτούμε. Οπότε υπομονή.
Αβαινόταν μέσα νύχτα ανατολή χαρά. Η μέρα αυτή αφιερώνεται στην